Πώς σε λένε λοιπόν? Αλσέστ. Δώσ' το μου αυτό. Γιατρέ, πάτε καλά. Έννοιε σου. Θα βάλω εδώ τη φέτα σου και θα σου τη δώσω μετά. Κύριε Ντυπών, με κολακεύετε. Η Ανθοπόλισσα διάβασε κάτι που την έκανε χαρούμενη. Πώς, μια συνταγή. Λουκανικάκια με μπεσαμέλ. 6 αυγά. Ένα μπουκάλι γάλα. Βούτυρο, χαρτί υγείας. Μπορώ να πάω στην τουαλέτα? Να πηγαίνεις πριν από το μάθημα, Αλσέστ. Ή πιο πολύ λεμονάδα στο σπίτι. Καλά, πήγαινε. Φτιάχνετε γλυκό? Δεν σου ξεφεύγει τίποτα, Αλσέστ. Δεν είναι έτοιμο ακόμα. Μόλις τελείωσα τη ζύμη. Τι ωραία που μυρίζει. Να δοκιμάσω. Λίγη υπομονή. Θα δοκιμάσεις το γλυκό όταν θα βγει από το φούρνο. Στάσου να πω αναφέρω τη φόρμα. Να δοκιμάσουμε. Να μην το ακουμπήσετε, είναι για το ρεβεγιόν. Περιμένετε. Τι? Τίποτα. Σκέφτομαι την πεινασμένη μου κοιλιά. Τι? Αλσέστ, τι θέλεις εδώ? Με ενοχλείς την ώρα της δουλειάς μου? Με έστειλε η δασκάλα να πάρω ζαμπόν μπούτι. Να πάρει. Να πάρει. Όχι, καταστροφή. Αχ, το βάζο μου. Μαμά, μη στεναχωριέσαι. Ο μπαμπάς είπε ότι θα σου πάρει άλλο που δεν θα είναι και τόσο άσχημο. Λοιπόν, παιδιά, ξέρετε τι θα κάνουμε εμείς τώρα? Θα πάμε στην κυρία Σουκέτ και θα αγοράσουμε μία τάρτα μήλου, εντάξει? Ναι! Στάσου, Αλσέστ. Κατάφερα να σώσω λίγο από το γλυκό. Όχι, ευχαριστώ. Ξέρετε, κάνω δίαιτα. Νικόλα, θα σε βρω, προσοχή! Μπορούμε να πάρουμε παγωτά, νομίζεις? Μπορούμε να πάρουμε παγωτά. Όχι, ήδη πήγαμε στο φούρνο για σήμερα. Έλα, ξαναπροσπάθησε. Ο μπαμπάς μου παίρνει πάντα παγωτό όταν πάω σινεμά. Μα και βέβαια. Υποχωρούμε στο παραμικρό καπρίτσιο για να μην έχουμε τύψεις. Γεια σας. Καλώς τα παιδιά, τι να σας δώσω? 2 χωνάκια με σοκολάτα και φράουλα, παρακαλώ. Ορίστε. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Μου δίνεις λίγο? Όχι, να μην έτρωγες τόσο γρήγορα. Παιδιά, εσάς έψαχνα. Τι θέλεις? Αλλάζω αυτό το κόμικ με ένα γραμματόσημο. Σας ενδιαφέρει? Προτιμώ κάτι που να τρώγεται. Μοσχοβολάνε τα λουκανικάκια. Ελπίζω η μαμά μου να με αφήσει να δοκιμάσω λίγο από το δώρο της. Διαλέγετε έναν αριθμό ανάμεσα στο 1 και στο 9. Κυλάμε την μπάλα και εκεί που θα σταματήσει κερδίζει ο αριθμός που είναι από πάνω. Καλό, έτσι? Ναι. Να μου λείπει. Χθες έχασα το κουρασανάκι μου, γι' αυτό δεν θέλω. Τι θα αγοράσεις με το κέρμα σου? Ο Εσκαρμπίγ έχει φέρει μια πυροσβεστική. Κι εγώ έχω ένα δόντι που κουνιέται. Θα αγοράσω ένα γλυφιτζούρι από την κυρία Σουκέτ. Θα παίξουμε μπάλα ή θα κοιτάμε αυτοκινητάκια? Μοιάζει με τον μπαμπά μου, μόνο που δεν έχει διαμάντια στα φώτα. Τι να το κάνω το παιχνίδι σου, δεν τρώγεται. Θα μου δώσεις το κολατσιό σου? Πας καλά, ονειρεύεσαι. Έλα τώρα, αφού εσύ φταίς που δεν μπορώ να κουνήσω το χέρι μου. Όποιος δεν έχει χέρι δεν τρώει σοκολάτα. Είναι κλειδωμένη να πάρει. Θα με διώξουν από το σχολείο και οι γονείς μου δεν θα με αφήσουν ποτέ να ξαναφάω γλυκό.
χαρά, είμαι ο Αλφόνς, ο δίδυμος αδελφός του Αλσέστ. Έχετε καραμέλες? Σταμάτα, Αλσέστ. Έλα, σε καταλάβαμε. Κλωτέρα, Αλσέστ. Μαντέψτε, παιδιά, τι μου έδωσε ο μπαμπάς μου. Τρώγεται. Ναι, ναι. Για να γεμίσουμε το κύπελο λιωμένη σοκολάτα και να την πιούμε. Ό,τι πεις, Αλσέστ. Λοιπόν, τι λέτε, θα γίνει το τέρμπι? Δεν ξέρω, λέω να ρωτήσουμε και τους υπόλοιπους. Και η ομάδα που θα χάσει θα πιει και εκείνη σοκολάτα, Ασφαλώς. Γιατί δεν δίνεις στον Νικόλα το δόντι σου, το έχει περισσότερη ανάγκη. Μπα, και γιατί να του το δώσω? Αν θέλει άλλο δόντι, να αρχίσει να τρώει κι αυτό σοκολάτες όπως εγώ. Τι θα το κάνει στο χαρτονόμισμα? Δεν ξέρω, οι γονείς μου είπαν να μην το ξοδέψω ανόητα. Το βρήκα! Να αγοράσεις σοκολάτες για όλη την παρέα. Με τόσα λεφτά μπορείς να πάρεις 50 σοκολάτες. Καλή ιδέα, Αλσέστ, πάμε. Με φουντούκια να πάρουμε. Ότι είμαι άρρωστος. Και γιατί ήρθε σχολείο? Και τι να έκανα, δεν ήθελα να προδώσω τη συμμορία των εκδικητών. Κι εγώ είμαι άρρωστος πάντως, δεν μπορώ να καταπιώ. Εχθές έφαγα μόνο 2 μερίδες πουρέ. Μου έδωσαν ένα απέσιο σιρόπι. Είχε γεύση σάπιου λάχανου. Πάντως το λάχανο είναι πεντανόστιμο με μπέικον. Αλσέστ, τι συμβαίνει? Κυρία, πονάω. Πονάω πολύ. Καίγεται η κοιλιά μου. Κάτι έφαγες και σε πείραξε. Αυτό αποκλείεται, κυρία. Διαλέγω πάντα τα καλύτερα. Αν μου δώσεις το τεράστιο γλυφιτζούρι της βιτρίνας, θα σου δώσω το δόντι μου. Ο οδοντογιατρός σου είπε να μην τρώει. Θα το φάω αργότερα. Σύμφωνοι. Τι κρατάς εκεί, Αλσέστ? Ζαμπόν μπούτι. Για τον υπουργό το έφερα. Νιαμ, νιαμ. Δεν πρέπει να τα φας. Τι κάνεις, ας το κάτω, θα χαλάσει το ζαμπόν. Εγώ θέλω να βρω κάστανα. Θα ήταν πολύ καλά για την παρουσίαση. Ναι, σιγά, τα θέλω για να τα φάω. Η φρίκη. Μη φοβάσαι, Αλσέστ, θα τον βρούμε. Όχι, είναι φρίκη να κρατάω ένα σάντουιτς και να μην μπορώ να το φάω. Λοιπόν, γυρίζουμε τη ρόδα. Και όταν σταματάει, η μπίλια πέφτει σε έναν αριθμό. Όποιος έχει διαλέξει αυτό τον αριθμό κερδίζει. Τι κερδίζει? Τα λεφτά των άλλων παικτών. Έτσι έκαναν στην ταινία. Τότε δεν παίζω. Προτιμώ να κρατήσω το χαρτζιλίκι μου για να πάρω κουρασάν. Αν όμως κερδίσεις, θα αγοράσεις όσα κρουασάν θέλεις. Σιγά, μας έχεις φλωμώσει το ψέμα. Ζηλεύεις γιατί δεν έχεις τίποτα πιο παλιό να φέρεις. Φυσικά και έχω. Έχω το πιο παλιό πράγμα του κόσμου. Μπα, και ποιο είναι αυτό? Είναι λίγο... Εγώ θα φέρω είναι λίγο μπερδεμένο. Εγώ θα φέρω Τη μασέλα του παππού μου. Είναι πολύ γέρος, αλλά με τη μασέλα του μπορεί να τρώει τα πάντα.